μια επιχείρηση που διοργάνωσε η ελληνική αστυνομία, ανέκοψε την τελευταία στιγμή ένα σχέδιο απόδρασης αρκετών κρατουμένων από τις διαβόητες φυλακές Κορυδαλλού στην Αθήνα. Η αστυνομία εισήλθε στο κτίριο και μετά από λεπτομερείς έρευνες βρέθηκαν 3 αυτοσχέδια μαχαίρια, ένα σουγιά και ένα κινητό τηλέφωνο. Επίσης, έξω από το κτίριο της φυλακής βρέθηκαν 7 πλαστικές σακούλες που περιείχαν μικρή ποσότητα κάναβης. Η επιχείρηση πραγματοποιήθηκε σε 9 κελιά φυλακών, παρουσία εισαγγελέα. Ως αποτέλεσμα αυτής της επιχείρησης, που πραγματοποιήθηκε λίγα λεπτά πριν από την απόδραση, συνελήφθησαν 4 άτομα, ενώ οι έρευνες για την ανακάλυψη πιθανών συνεργατών εντός ή εκτός φυλακής συνεχίζονται. Αναφέρεται ότι από τους 4 συλληφθέντες, οι 3 είναι αλλοδαποί και ένας ημεδαπός, αλλά δεν διευκρινίζεται αν υπάρχουν Αλβανοί. Η Διεύθυνση Ερευνών και Ποινικής Δίωξης Εγκλημάτων στην Αττική σχεδίασε και υλοποίησε ειδική επιχειρησιακή δράση στις φυλακές Κορυδαλλού το βράδυ της Δευτέρας, με τη συνδρομή αστυνομικών της Υποδιεύθυνσης Πειραιά, του τμήματος Κορυδαλλού, της ΟΠΚΕ και ενός αστυνομικού σκύλου. Κατά τη διάρκεια των ερευνών, οι οποίες διεξήχθησαν παρουσία εισαγγελέα σε 9 κελιά, συνελήφθησαν 3 αλλοδαποί και ένας ημεδαπός κρατούμενος, επιβεβαιώνουν τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης.